Γεια σας, gamers, Chris εδώ και σήμερα παίζουμε ένα Minecraft επεισόδιο Bleach Survival Games. Οπότε, ναι, πρώτο επεισόδιο Bleach Survival Games και γιατί όχι ρε φίλε. Λοιπόν, προειδοποίηση, δεν είμαι καλός στο Survival Games. Βλέπετε αυτό εσείς. Δεν είμαι καλός στο Survival Games, οπότε σας παρακαλώ μην κράζετε. Οπότε αυτά για την εισαγωγή, τα λέμε σε λίγο. Έτσι μπράβο ρε φίλα ρε, παραυτό, είμαι άχρηστος στα Skywars. Δεν λέω ρε μάνα. Είσαι βλάκας ρε. Σκέψτε. Μ' αρέσει παιδάκι. Ναι, για σένα μιλάω, εσεδάκι. Και έτσι δεν έβαλα το Minecraft. I said fuck. PvP. Δεν καταλαβαίνω τη διαφορά. Ενάμεσα. Ενός PvP. Minecraft. Ναι, μη λέτε, υπάρχουν και Pokemon Pack. Τέλος πάντων, γίνομαι περίεργος τώρα. Λοιπόν, δεν το έχουμε. Ωραία, και αυτό παραδέχτηκα. Τώρα wow, stun shot. Λέει ένα βολτάκι. Δεν έχουμε sticks. Μα το θέλω πολύ δυσαρεστικός. Πάω να κλάψω στη γωνία. Μη. Και σταματάω τις βλακίες. Όλο βλακίες. Βλακίες. Και δεν ξέρω τι είναι το Bleach Star. Εκεί πήγαμε, δεν πήγαμε. Τι λέει η μάγια μου, θα τα πούμε τρελέ μου. Είναι Wonderful Chainmail. Λοιπόν, πρέπει να πάμε. Όντως. Step. Πάμε, sneaky μπίκια. Δεν είδα τι έχει μέσα. Απλά προχωράω ρε μάγκες. Τρέχω. Ταν. Όχι, πότε πάμε εμείς να. Και γιατί είμαι στο mid. OMG man. Πολύ μικρό μα. Λοιπόν, την φορά θα προσπαθήσω να βρω ένα δρομάκι. Δεν το βρήκα. Θα είναι βρω. Εγώ είμαι extreme parkour, MLG360, no scope. Πάρτο ρε, όχι ρε. Λοιπόν, πάμε άλλο ένα γιατί είναι βρειάσα ρε. Πάμε άλλο ένα. Ρε, καλά. Πάμε άλλο ένα. Και το είχα ρε φίλε. Ήτανε άλλο ένα hit ρε. Ήτανε ένα hit. Μισό hit. Τι ένα. Και πάμε. Μας κορυδεύουνε κατάμετρα. Λοιπόν, πάμε άλλο ένα. Λογικά θα τον νικήσω. Τα αγαπημένα μου, δεν ξέρω ποιο είναι αυτό. Βλέπω κάτι εκεί. Να πάω εδώ για όχι. Πάμε, μη τρεμμένες. Γιατί όλοι... μιτζί ρε. Πού πάω. Πού πήγαινα. Πού θα πάω. Ρε φίλε, πού πήγαινα πριν. Είχα ένα με δύο chest.
Πιστέψτε. Εγώ δεν έχω κανένα iron chestplate, guys. Μην με ψάξετε. Ελάτε εδώ ρε μάγκες. Φύγε από εδώ ρε. Δεν είσαι σφιωμένος στο πάρτι. Φύγε από εδώ. Ρε πούστε. Σπέτσι. Ρε φίλε μου σκάσε. Για ένα τσέστρο. Τεπ. Δεν έχω άρρος. Οκ. Ρε φίλε δεν το έχω. Έχουν υδρώσει τέρμα τα χέρια μου. Γιατί! Δεν παίζει. Όχι ρε. Γιατί με σκότωσε. Ήταν πολύ low. Να μην πάμε άλλο ένα ρε παιδιά τώρα. Τα νεύρα μου. Πάμε άλλο ένα, άντε. Ρε φίλε είναι τόσο κολόφαρδα παιδάκια. Το καίνε κάθε μέρα. Έλα. Λαγκάρεις. Φίλε έχω μάτο Θεό ρε. Θα τον νικήσω αυτό. Ωραία εντάξει το έχω. Step. Party in the house like a no. Έλα ρε. Καλά το έχω ρε. Κάνω πάνω σε ένα redstone block. Δεν πήγε άλλος ένας, αλλά δεν πειράζει, δεν με νοιάζει. Γεια σας παιδιά, Chris εδώ. Και γιατί άνοιξα κακές προθέσεις. Λοιπόν, όχι θέλω να τον νικήσω. Πρέπει. Τι. Φαγιός. Πρέπει να σπάσω το πάνω μπλοκ και να είμαι γρήγορος ώστε να με ρότι δεν παίζω με ρότι. Εγώ να παίξω με ρότι. Τι λέτε ρε μάκες. Step. Μου κάνεις πλάγα. Δεν θα ανοίξει ποτέ. Γιατί μου δίνεις μόνο πάνω πλά και φαγητό ρε φίλε. Κι άλλο φαγητό. Generate φαγητό κάνει. Όχι, πλά εγώ να κάνω. Πα, πάρε αυτό εδώ. Και κάνουμε ένα rush. Τέλειωσε ρε. Ήταν και ανθεκτικό να έχουμε. Να πούμε ότι ήταν και ανθεκτικό potion. Κράτησε πολύ. Step. Χωρίς να κάνει slow το soul sand. Και πώς ανεβαίνω εκεί πάνω. Λίγα έτσι από εδώ. Αν πέσει σε καμιά εκείνα ρε. Θα μπορούσα να τα βάλω από την αρχή. Και πήρα βλάκιες. Πιο μεγάλες βλάκιες. Βλάκιες έχετε μόνο. Βλάκιες ρε φίλε, έχει βλάκιες. Και σταματάω. Ρε πούστη μου. Οκ, δεν θα βρίζω. Απλά είναι το raid, συγγνώμη παιδιά. Όχι, και από έχει chest. Φέρε μου ένα stone sword. Όχι τώρα.
τώρα. Ούτε καν τώρα. Τώρα. Ωραία φίλε. Ένα σορτσέλο. Οπ, όχι, το πειράζει. Τι κάνω ρε φίλε. Τα νεύρα μου κάνω τα μίσκριξ του αιώνα. Όχι deathmatch. Όχι deathmatch, ξεκολλά λίγο. Όχι deathmatch. Φύγε από εδώ. Φύγε από εδώ. Δεν είσαι σιωμένος στο... Γιατί τέτοια πράγματα. Ξεκολλά λίγο ρε παιχνίδι. Ξεκολλά λίγο ρε παιχνίδι. Δώσε μου σωτ. Όπα σωτ, καλώς σβήσε. Step. Ω, έτσι και δεν. Λοιπόν. Τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Γεια σας.